Καλημέρα. Σήμερα θα πάμε στο γραφείο εξυπηρέτησης του πολίτη για να ανανεώσουμε ταυτότητα, διαβατήριο, κάρτα νοσηλείας, ευρωπαϊκή κάρτα νοσηλείας, δίπλωμα οδήγησης. Αυτά νομίζω. Πάμε να δούμε τι θα γίνει. Εδώ είμαστε. Έχουμε ένα τσαντάκι γεμάτο αιτήσεις και φόρμες. Πάμε να δούμε τι θα παραδώσουμε, άμα χρειαστεί να συμπληρώσουμε και κάτι άλλο. Και βλέπουμε. Εξαιρετική εξυπηρέτηση στο ΚΕΠ Λάρνακα, κέντρο εξυπηρέτηση του πολίτη Λάρνακα. Λοιπόν, έχουμε καινούρια ταυτότητα, καινούριο διαβατήριο με πολλές κενές σελίδες. Φυσικά κράτησα και το παλιό γιατί υπάρχει μια βίζα μέσα η οποία μπορώ ακόμα να τη χρησιμοποιήσω. Κάρτα νοσηλείας, αυτή τη δικαιούμουν δωρεάν και ευρωπαϊκής κάρτας νοσηλείας. Με αυτή την κάρτα μπορώ να εισαχθώ για πρώτες βοήθειες σε όλα τα νοσοκομεία της Ευρώπης, την αναγνωρίζουν όλα, και σε αυτά που δεν την αναγνωρίζουν στέλνω το τιμολόγιο πίσω στην Κύπρο και παίρνω τα λεφτά μου. Και ισχύει μόνο για πρώτες βοήθειες, δεν ισχύει για προγραμματισμένη επίσκεψη, για εγχείρηση ή οτιδήποτε άλλο. Αχρίαστη να είναι, την έχω κάνει και κάθε χρόνο πρέπει να την ανανεώνω, για ένα χρόνο ισχύει. Και έχω ανανεώσει επίσης και το δίπλωμα οδήγησης. Το δικό μου είχε εκδοθεί μετά το 2013, ούτως ώστε δικαιούμουν να το ανανεώσω και να το κάνω από τρίπτυχο σε κάρτα ευρωπαϊκό, international, όχι ευρωπαϊκό, δωρεάν. Άμα όμως δεν έχει εκδοθεί μετά το 2013, η ανανέωση αυτή κοστίζει 40 ευρώ, όσο κοστίζει δηλαδή να το εκδώσεις κανονικά. Χρειάζεσαι 30 ευρώ για την ταυτότητα και 70 ευρώ για το διαβατήριο, και μη φέρεις φωτογραφίες, δεν κάνουνε, σου τραβάνε φωτογραφίες καινούργιες, βιομετρικές. Αυτά προς το παρόν. Με τη γραφειοκρατία μια χαρά τα πάω.
Με την ασφάλεια της μηχανής πρέπει ακόμα να μιλήσω με την ασφαλιστική μου εταιρεία για να μου καλύψει τις πράσινες κάρτες που θα θέλω σε χώρες μη ευρωπαϊκές. Σειρά έχουν ιατρικές εξετάσεις, αναλύσεις, οδοντίατρος για να είμαι σίγουρος ότι όλα πάνε καλά, γιατί τα δόντια δεν αστιεύονται και είναι τρομερός ο πόνος σε περίπτωση που υπάρξει κάποιο πρόβλημα. Εμβόλια σε ό,τι θα χρειαστώ και φύγαμε. 2 μήνες μείνανε προετοιμασίας που θα προσπαθήσω να προετοιμαστώ όσο καλύτερα μπορώ. Πρέπει να φτιαχτεί λίγο η μηχανή, ένα πολύ καλό σέρβις, κάποια αξεσουάρ που θέλω να μπουν πάνω για το κρύο κυρίως στην Ευρώπη. Αυτά. Θα τα πούμε.